Narakeet helps you create narrated videos quickly. Use our text-to-speech Greek voices to make language lessons in Greek easily, turn a script into a podcast or make a video from a presentation. Narakeet has 3 Greek text-to-speech voices. Here is a quick demo. Γεια σας. Με λένε Αφροδίτη. Η πόλη της Θεσσαλονίκης έχει ένα αρκετά εκτεταμένο κέντρο, στο οποίο συγκεντρώνονται τα περισσότερα καταστήματα, δημόσιες υπηρεσίες, αξιοθέατα και χώροι αναψυχής. Γεια σας. Με λένε Δημήτρης. Η πόλη της Θεσσαλονίκης έχει ένα αρκετά εκτεταμένο κέντρο, στο οποίο συγκεντρώνονται τα περισσότερα καταστήματα, δημόσιες υπηρεσίες, αξιοθέατα και χώροι αναψυχής. Γεια σας. Με λένε Ελένη. Η πόλη της Θεσσαλονίκης έχει ένα αρκετά εκτεταμένο κέντρο, στο οποίο συγκεντρώνονται τα περισσότερα καταστήματα, δημόσιες υπηρεσίες, αξιοθέατα και χώροι αναψυχής. To create text-to-speech videos and audio files with more than 300 voices, check out Narakeet.com.